Μη μένεις θεατής. Μπες στο παιχνίδι. Πρακτορείο ΠΑΠ Αλέκος Διαμάς. Και έχεις την τύχη με το μέρος σου. Παίξε προπό, λότο, πρώτο, κίνο, τζόκερ, πάμε στοίχημα. Παίξε και live bet στοίχημα στα κορυφαία πρωταθλήματα. Γιατί τα μεγάλα κέρδη δεν παίζονται. Πρακτορείο ΠΑΠ Διαμάς. Για free internet, αγώνες στην τηλεόραση, ΟΤΕ TV, Nova Sport. Ανοιχτά όλη μέρα. Θέρμο Αιτωλοακαρνανίας, Κεντρική Πλατεία. Τηλέφωνο 26440 22 221. Μη μένεις θεατής. Μπες στο παιχνίδι. Μπες στο Πρακτορείο ΠΑΠ Διαμάς. Ονειρεύομαι ένα μεγάλο διαμέρισμα και ένα καινούριο αυτοκίνητο και ταξίδια. Αλλά πού τέτοια τύχη? Στο Πρακτορείο ΠΑΠ Αλέκος Διαμάς. Εκεί σε περιμένει η τύχη σου. Με λότο, τζόκερ, κίνο, πρώτο, έξτρα 5, σούπερ 3, προπό γκολ και στοίχημα. Και ακόμη races, power spin, bowling, goal, balloons, crazy bingo, flipper drop, ducklings. Πρακτορείο ΠΑΠ Αλέκος Διαμάς. Απολαύστε εδώ όλους τους αγώνες στις δημοφιλέστερες αθλητικές πλατφόρμες. Με live score των αγώνων και Nova Sports, ΟΤΕ TV, ίντερνετ. Και εξασφάλισε απόλυτη εχεμήθεια. Πρακτορείο ΠΑΠ Αλέκος Διαμάς. Σε νέο ανακαινισμένο χώρο από τις 9 το πρωί ως τις 11 το βράδυ. Στην Κεντρική Πλατεία στο Θέρμο, Αγίου Κοσμά Αιτωλού 15. Τηλέφωνο 26440 22 221. Φαξ 22 231. Πρακτορείο ΠΑΠ Αλέκος Διαμάς. Εδώ αρχίζει το όνειρο.